ορχήστρα του Παντελή Παντελίδη παίζει τα τραγούδια του έξω από το κημητήριο της Μεταμόρφωσης, οδηγώντας το φέρετρο με τη σωρό του άτυχου τραγουδιστή στην τελευταία του κατοικία. Η αιωνία σύστηκε από την κοσμοσυρωή. Τα τραγούδια του ακούγονταν από άκρη σε άκρη. Χιλιάδες άνθρωποι κάθε ηλικίας βρέθηκαν εκεί για να αποχαιρετήσουν τον Παντελή τους. Τον Παντέλο, όπως οι περισσότεροι τον έλεγαν. Τραγικές φιγούρες, η μητέρα του, ο πατέρας του και τα αδέλφια του. Φίλοι και θαυμαστές του αδικοχαμένου νέου έσπευδαν καθ' όλη τη διάρκεια της πομπής να ακουμπήσουν την νεκροφόρα που μετέφερε το τυλιγμένο με την ελληνική σημαία φέρετρο. Το πρωί η μπάντα του Δήμου έπαιζε τα τραγούδια του την ώρα που η σωρός του πήγαινε από το σπίτι στην εκκλησία. Το προάβλιο της εκκλησίας γέμισε από κόσμο και στεφάνια. Εκεί βρέθηκαν και πολλοί συνάδελφοι του Παντελή Παντελίδη. Όλοι συγκλονισμένοι προσπαθούσαν να κρύψουν τα δάκρυα κάτω από τα γυαλιά ηλίου, αλλά δεν τα κατάφερναν. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι, Παντελή. Έχει αφήσει αγάπη. Το βλέπετε μόνοι σας εδώ πέρα. Αυτό το πράγμα που γίνεται στην Ελλάδα είναι νομίζω πρωτάκουστο. Ένα πολύ καλό παιδί. Ένα φανταστικό παιδί. Και απλός κόσμος αποχαιρέτησε με εκδηλώσεις λατρείας και σπαραγμού τον αγαπημένο καλλιτέχνη. Όπως αποδείχθηκε, ο Παντελής Παντελίδης λατρεύτηκε πολύ. Φάνηκε και στο τελευταίο χειροκρότημα.